Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ, Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εμείς και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας. Χριστέ το φως των αληθινών, το φωτίζουν και αγιάζουν πάντα άνθρωπον ερχόμενων στον κόσμο. Σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, είναι αυτό που σώμεθα φως του απρόστου, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των εντολών σου. Πρεσβείες εις Παναχράντου σου Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Θαυματουργών Αναργύρων, του Αγίου Ενδόξου Αποστόλου, Πρωτομάρτυρος και Πρωτοδιακόνου Στεφάνου, και του Οσίου Πατρός ημών Ιωάννου του Συναΐπου, και πάντων σου των Αγίων. Αμήν. Μετά από μία διακοπή κάπως μεγάλη και λόγω των εορτών αλλά και λόγω του προγράμματος των εξομολογήσεων πρώτων Χριστουγέννων, μετά από σχεδόν ένα μήνα ξαναβρισκόμαστε, αγαπητοί μου αδελφοί, να συνεχίσουμε στην ανάγνωση και στην μελέτη του βιβλίου της Κλίμακος του Αγίου Ιωάννου του Συναΐτου. Είχαμε δει την τελευταία φορά που βρεθήκαμε, είχαμε δει κάποιες πρώτες σκέψεις στον δεύτερο λόγο της Κλίμακος, στον λόγο περί απροσπαθίας, και είπαμε η απροσπάθεια τι είναι; Είναι η μη προσκόλληση σε οτιδήποτε κλέβει εντός εισαγωγικών το νου μας, τη ζωή μας από τον πνευματικό αγώνα και από την Θεία Χάρη. Θα συνεχίσουμε και σήμερα κάποιες ακόμη σκέψεις πάνω σε αυτόν τον λόγο περί απροσπαθίας, τον δεύτερο λόγο, και με τη χάρη του Θεού σιγά σιγά θα προχωρήσουμε και περαιτέρω. Λέγει λοιπόν στον δεύτερο λόγο περί απροσπαθίας: όποιος εμίσησε τον κόσμο, αυτός εγλίτωσε από την λύπη, ενώ εκείνος που έχει προσπάθεια σε κάποιο από τα υλικά και ορατά δεν έχει λυτρωθεί ακόμη από τη λύπη, διότι πώς να μην λυπηθεί όταν στερηθεί εκείνο που αγαπά. Είπαμε, αδελφοί μου, και τις περασμένες φορές στις συναντήσεις μας ότι οφείλουμε, εάν θέλουμε να ζήσουμε κατά ακρίβεια τον πνευματικό αγώνα, κατά ακρίβεια το Ευαγγέλιο, οφείλουμε να αποφεύγουμε και να διώχνουμε από κοντά μας οτιδήποτε μας εμποδίζει από το να δοθούμε ολοκληρωτικά στον πνευματικό αγώνα και κατ' ουσίαν από το να δοθούμε ολοκληρωτικά στο να ζήσουμε το Ευαγγέλιο. Λέγει εδώ ο Άγιος ότι όποιος εμίσησε τον κόσμο, και είπαμε πολλές φορές και θα το λέμε πολλές φορές ότι κόσμος στην πατερική γραμματεία δεν είναι εμείς οι άνθρωποι, αλλά το κοσμικό φρόνημα, ό,τι δηλαδή μας απομακρύνει και εναντιώνεται από το να ζήσουμε τον Χριστό στη ζωή μας. Όποιος λοιπόν εμίσησε τον κόσμο, αυτός γλίτωσε από την λύπη. Περίεργο ακούγεται, αδελφοί μου. Πώς μπορεί να συνδυάζεται ο κόσμος, το κοσμικό φρόνημα, με την λύπη, με μία εσωτερική κατάσταση? Μην ξεχνούμε, αδελφοί, την βάση
της πνευματικής μας ζωής, που ποια είναι η εσωτερική κατάσταση, ο εσωτερικός έρωτας, η εσωτερική αγάπη προς τον Χριστό. Αυτό για τους πατέρες είναι δεδομένο, για μας δυστυχώς δεν είναι. Όταν λοιπόν μισούμε το κοσμικό φρόνημα, βλέπετε ότι υπάρχει και καλό μίσος. Ο καλός Θεός όλα τα χρησιμοποιεί προς καλό. Τι λέμε? Μη μισείς, λέμε. Αλλά εδώ τι λέει ο Άγιος? Λέει να μισήσεις τον κόσμο, το κοσμικό φρόνημα. Υπάρχει λοιπόν και καλό μίσος, αυτό που στρέφεται ενάντια στον διάβολο και σε ό,τι περίεργο φέρνει μπροστά μας αυτός ο πανκάκιστος, που το μόνο μέλημά του είναι να μας απομακρύνει από την Θεία Χάρη. Οφείλουμε λοιπόν, λέει εδώ, να μισήσουμε τον κόσμο. Και όταν μισούμε τον κόσμο, το κοσμικό φρόνημα, γλιτώνουμε από τη λύπη. Γιατί γλιτώνουμε από τη λύπη? Όταν ακούμε την λέξη λύπη, την έννοια λύπη, πάει ο νους μας σε λυπηρές καταστάσεις που είτε μεγάλες, είτε μικρές, είτε πιο σύνθετες περάσαμε σε αυτό τον μάταιο βίο εδώ στη γη. Όλοι μας, είτε μικροί είτε μεγάλοι, έχουμε περάσει κάποια λυπηρά δεδομένα, κάποια λυπηρά γεγονότα. Όταν ακούμε λοιπόν τη λέξη λύπη, πάει ο νους μας σε αυτό. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Κατά τους πατέρες, αδελφοί μου, λύπη οφείλει να υπάρξει μόνο πότε? Μόνο όταν πέφτουμε σε αμαρτίες και απομακρυνόμαστε από τη Θεία Χάρη. Τότε λένε οι πατέρες, και πάλι ως ένα σημείο, με όριο δηλαδή, θα λυπηθούμε. Μα θα μου πεις τώρα, πάτερ μου, τι είμαστε, από σίδερο είμαστε, από άχυρο είμαστε, να μην λυπούμαστε από λυπηρά δεδομένα και γεγονότα της ζωής μας, είτε μικρά είτε μεγαλύτερα? Αδελφοί, όλα τα δεδομένα της ζωής, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, είτε το θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, οφείλουμε να τα καθρεφτίζουμε μπροστά στο Ευαγγέλιο. Τι σημαίνει αυτό? Να αντιμετωπίζουμε τις καταστάσεις που έρχονται πλάι μας και μας χτυπούν την πόρτα με βάση, με θεμέλιο, με οδηγό τον Κυριακό Λόγο, το Ευαγγέλιο. Ξαναλέω, ως ένα σημείο, ως ένα όριο, είναι ανθρώπινο να λυπούμεθα. Είναι ανθρώπινο να πέφτουμε στη λύπη. Αλλά για φανταστείτε, μάλλον σκεφτείτε, όχι φανταστείτε, σκεφτείτε κάτι. Πού μας οδηγεί η λύπη πραγματικά και πού οφείλει να μας οδηγήσει? Η λύπη, αδελφοί μου, πολλές φορές, τις περισσότερες, λόγω της δικής μας πνευματικής αδυναμίας, μας οδηγεί στην απογοήτευση, που η απογοήτευση είναι θάνατος πνευματικός. Η λύπη οφείλει να μας οδηγήσει στη συναίσθηση ότι είμαστε μπροστά στο Θεό ένα τίποτα και ταυτόχρονα είμαστε και το πάνω. Αυτό είναι το μεγαλείο της Θείας Χάριτος. Έπλασε τον άνθρωπο και μπροστά του είμαστε ένα τίποτα και παρά τα αυτά έγινε άνθρωπος, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, ο Χριστός, για μας, για τον καθένα μας, για μένα, για σένα, για τον άλλον, όχι για όλους, όχι μαζικά εννοώ, όχι, αυτό εννοώ, όχι για όλους, για τον καθένα μας προσωπικά. Προσωπική είναι η πρόσκληση της σωτηρίας. Οφείλουμε λοιπόν, επανέρχομαι στη λύπη, οφείλουμε λοιπόν οτιδήποτε λυπηρό δεδομένο και γεγονός χτυπάει την πόρτα μας να το βάζουμε ως θεμέλιο, να το πατούμε πάνω στο θεμέλιο του Ευαγγελίου. Έτσι λοιπόν
η λύπη μας και μετρημένη θα είναι. Ξαναλέω, δεν είμαστε σίδερα. Δεν είμαστε σίδερα, είμαστε άνθρωποι. Θα λυπηθούμε, είναι ανθρώπινο να λυπηθούμε. Και ο Κύριος δεν λυπήθηκε, δεν έκλαψε όταν άκουσε ότι ο Λάζαρος ήδη πέθανε. Θέλω λοιπόν να βάλουμε καλά στο νου μας το δεδομένο αυτό της λύπης. Να προσέχουμε όσο μπορούμε πώς λυπόμαστε και πού οδηγούμαστε από τη λύπη. Οφείλουμε λοιπόν, αδελφοί, να μισήσουμε τον κόσμο, το κοσμικό φρόνημα, αυτό το φρόνημα που μας απομακρύνει από την Θεία Χάρη, και έτσι θα απομακρυνθούμε και θα γλιτώσουμε από τη λύπη. Γιατί θα έχουμε ορθό, σωστό θεμέλιο, το Ευαγγέλιο. Εκείνος, λέει όμως, συνεχίζει ο Άγιος Ιωάννης, εκείνος όμως που έχει προσπάθεια σε κάποιο από τα υλικά και ορατά. Τι σημαίνει προσπάθεια? Εκείνος που έχει προσκόλληση, εκείνος που είναι δεμένος με τα υλικά και τα ορατά, εκείνος, λέγει, δεν έχει λυτρωθεί ακόμη από την λύπη. Διότι πώς να μην λυπηθεί όταν στερηθεί κάτι από όλα αυτά? Από κάτι δηλαδή που αγαπά, από κάτι που είναι προσκολλημένος. Ποιος άραγε, αδελφοί μου, έχει απομακρυνθεί από την προσπάθεια, δηλαδή από την προσκόλληση? Έρχεται πολλές φορές ο τρόπος που ζούμε, έρχεται πολλές φορές ο τρόπος που σκεπτόμεθα, έρχεται πολλές φορές ο τρόπος, οι προσλαμβάνουσες, ο τρόπος δηλαδή των ανθρώπων που μας περιβάλλουν, της κοινωνίας μας. Δηλαδή ο τρόπος που μας οδηγούν να σκεπτόμαστε. Και τι μας λέει αυτός ο τρόπος? Μας λέει, κοίταξε να δεις, καλό το Ευαγγέλιο, αλλά είναι για μερικά πράγματα. Καλό το Ευαγγέλιο, αλλά δεν είναι για την καθημερινότητά μας. Καλό το Ευαγγέλιο, αλλά ήταν για εκείνα τα 2.000 χρόνια πριν. Και τι μας λέει? Όλη αυτήν η νοοτροπία του σκέπτεστε στις μέρες μας. Μας λέγει, πάτα στα πόδια σου, πάτα στα λεφτά σου, πάτα στις περιουσίες σου, πάτα στην οικογένειά σου, πάτα στους καλούς σου φίλους. Προσέξτε όμως, αυτά όλα είναι καλά και ταυτόχρονα επικίνδυνα. Δεν είναι κακό κανείς να έχει μια μέριμνα για όλα αυτά. Το πρόβλημα είναι, όπως λέει εδώ ο Άγιος, να έχει προσπάθεια, δηλαδή να έχει προσκόλληση σε αυτά, να εμπιστεύεται τα χρήματα και τα κτήματά του και τους ανθρώπους που είναι γύρω του. Φυσικά έχουμε ανάγκη των ανθρώπων, έτσι. Έχουμε ανάγκη ο ένας τον άλλον. Είμεθα άνθρωποι. Τι είπε εκεί ο Κύριος όταν έπλασε τον Αδάμ? Δεν είναι καλό, λέει, να είναι μόνος του στον παράδεισο. Ας του κάμω σύντροφο. Και έκαμε τη γυναίκα και την έβαλε σύντροφο και συγκληρονόμο του παραδείσου. Δεν είναι κακό λοιπόν το να έχουμε αυτήν την ανάγκη να στηριζόμαστε και σε ανθρώπους ή σε περιουσίες ή οτιδήποτε. Το πρόβλημα, αδελφοί μου, είναι πού είναι η καρδία μας. Δεν το λέει το Ευαγγέλιο? Εκεί, λέει, που είναι η καρδιά σου, εκεί είναι και ο θησαυρός σου. Αν η καρδιά μου εμένα είναι στην περιουσία μου, εκεί είναι ο θησαυρός μου. Εάν η καρδιά μου είναι στο Χριστό, εκεί είναι ο θησαυρός μου. Επαναλαμβάνω, ειδικά για μας που ζούμε στον κόσμο, δεν είναι πρόβλημα το να προσπαθούμε για κάποια πράγματα στη ζωή μας, για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας, αλλά μαζί με αυτά που προσπαθούμε τα υλικά να τους δώσουμε, να προσπαθούμε και να τους σπείρουμε και Χριστό. Τι λέει το Ευαγγέλιο? Το διαβάζουμε στους αγιασμούς των σχολείων.
Τι λέει το Ευαγγέλιο εκεί? Ότι ο Χριστός, λέει, προέκοπτε, πρόκοβε δηλαδή, και στο σώμα και στο νου και στην ψυχή. Και εμείς κάνουμε πολλά πράγματα για να προκόψουμε και εμείς και τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας και στο σώμα και στο νου. Κάνουμε πολλά για το σώμα τους, τα προσέχουμε, και για το δικό μας σώμα το προσέχουμε όσο μπορούμε ή όσο τέλος πάντων προσπαθούμε. Κάνουμε πολλά για το νου μας και για το νου των παιδιών μας, να μάθουν πράγματα, να έχουν εφόδια για τη ζωή. Εκεί όμως που χωλένουμε, εκεί που σκοντάφτουμε, είναι το τρίτο κομμάτι που αφορά την ψυχή. Πολλές φορές, αδελφοί μου, δεν κάνουμε πολλά πράγματα για την ψυχή μας, ούτε τη δική μας, ούτε των ανθρώπων μας, ενώ θα έπρεπε να είναι το ανάποδο. Πρωτίστως να φυλάξουμε και να προστατεύσουμε και να προοδεύσουμε στα της ψυχής και έπειτα στα του σώματος και του νοός. Γιατί η ψυχή θα μείνει αιώνια, ενώ το σώμα και ο νους θα τελειώσουν στον τάφο. Η ψυχή όμως συνοδεύει τον Χριστό και μετά τον τάφο. Οφείλουμε λοιπόν να προσέχουμε πού προσκολόμεθα, πού είμαστε κολλημένοι. Θέλει ειλικρίνεια. Μόλις καταλάβουμε ότι «Πάτερ Παΐσιε, είσαι κολλημένος στα λεφτά», «Πάτερ Παΐσιε, είσαι κολλημένος στα βιβλία, στα υλικά, δεν αποχωρίζεσαι κάτι», «Πάτερ Παΐσιε, είσαι κολλημένος στα ράσα και στα άμφια και θες ωραία άμφια». Οφείλουμε λοιπόν να δούμε ο καθένας, να ελέγξει λίγο τον εαυτό του και να δει πού είναι προσκολλημένος, αδελφοί μου. Και εκεί που θα δούμε ότι είμαστε προσκολλημένοι, θα πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε δουλίτσα. Αν εγώ είμαι προσκολλημένος κάπου, πρέπει να εργαστώ σε αυτό. Και πώς εργάζομαι? Απομακρύνοντας τον εαυτό μου από εκεί που είμαι προσκολλημένος. Έχει πόνο, δεν είναι εύκολο. Είναι εύκολο τώρα που το λέμε. Αλλά εκεί που είναι, λέει, η καρδιά σας είναι και ο θησαυρός σας, μας λέει ο Χριστός. Και εκεί λοιπόν που είναι ο θησαυρός μας, εκεί που είμαστε προσκολλημένοι, θέλει κόπο να φύγουμε. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Οφείλουμε όμως να το δούμε, αδελφοί. Ας εξετάσουμε τον εαυτό μας και να δούμε πού είμαστε προσκολλημένοι και σιγά σιγά να απομακρυνόμαστε. Αυτός όμως, λέγει εδώ, που νίκησε αυτή την προσπάθεια, φεύγει από αυτή την προσπάθεια, φεύγει από αυτή την προσκόλληση σε οτιδήποτε, εκείνος θα γλιτώσει από τη λύπη. Επαναλαμβάνω λίγο το θέμα της λύπης, αδελφοί μου, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Όλους μας πολλές φορές μας καταπλακώνει αυτό το πράγμα. Δεν μας αφήνει να ανασάνουμε. Είτε στην καθημερινή μας ζωή, είτε γενικότερα στη ζωή μας. Συνέβη κάτι στη ζωή μας, δύσκολο, πολύ δύσκολο. Και μένει, βλέπετε, ο νους εκεί. Φυσικά θα μείνει ο νους εκεί. Το θέμα είναι πώς δένεται όλο αυτό σε αυτό το οποιοδήποτε λυπηρό γεγονός και δεν μας αφήνει να ζήσουμε μετά. Και τι σημαίνει να ζήσουμε? Όχι να κάνουμε τη ζωούλα μας, αλλά δεν μας αφήνει να πλησιάσουμε ειλικρινώς τον Χριστό, γιατί είμαστε προσκολλημένοι σε αυτό το λυπηρό γεγονός. Να πάμε λίγο παρακάτω. Σε όλα μας χρειάζεται πολύ νύψη. Η νύψη τι είναι? Η προσοχή, η εγρήγορση. Νύψη στην πατερική γραμματεία είναι η προσοχή. Να έχουμε αυτά που λέμε τις κεραίες μας ανοιχτές, να είμαστε σε εγρήγορση, να είμαστε ετοιμοπόλεμοι. Σε όλους λοιπόν χρειάζεται πολύ νύψη, μεγάλη εγρήγορση. Ιδιαίτερα δε ας δοθεί μεγάλη προσοχή στην επόμενη περίπτωση. Είδα πολλούς μέσα στον κόσμο, οι οποίοι με τις βιωτικές μέριμνες, φροντίδες, συζητήσεις, έρευνες και αγρυπνίες εγλίτωσαν από την μανία της αρκικής επιθυμίας. Όταν όμως απειλαγμένοι από κάθε μέριμνα έγιναν μοναχοί, εμολύνθηκαν ελεεινά από τις ορμές και τα κινήματα της αρκός.
Ανοίγω μία παρένθεση εδώ και λέγω αυτό που είπαμε και στην αρχή, στα εισαγωγικά στην κλίμακα, και επαναλαμβάνω ότι η κλίμακα γράφτηκε, είναι μία επιστολή του Αγίου Ιωάννου του Σιναήτου προς κάποιους μοναχούς στη Ραϊθό, που απευθύνεται σε μοναχούς, έτσι. Όμως το Ευαγγέλιο βλέπετε ότι δεν είναι διπλό, ένα είναι το Ευαγγέλιο, και για μας τους μοναχούς και για σας τους λαϊκούς αδελφούς μας. Έτσι λοιπόν και τα πατερικά κείμενα φροντίζουμε να τα φέρνουμε στα δεδομένα των ανθρώπων όπως και εμείς που ζούμε στον κόσμο. Το λέω αυτό για να ξεκαθαρίσω, γιατί εδώ αναφέρεται πάλι στους μοναχούς. Βλέπουμε λοιπόν ότι εξ αρχής μας λέει ο Άγιος Ιωάννης ότι σε όλους μας και σε όλα, και σε όλους τους ανθρώπους, αλλά και σε όλα τα δεδομένα, σε όλη τη ζωή μας, χρειάζεται νύψη, χρειάζεται εγρήγορση, χρειάζεται προσοχή. Και φέρνει ένα παράδειγμα. Λέει ότι είδε κάποιους ανθρώπους που ενώ ζούσαν μέσα στον κόσμο ακόμη πριν φύγουν στο μοναστήρι, και ενώ κινούνταν μέσα στον κόσμο με τις δουλειές τους, με τις μέριμνές τους, με τις αναγνώσεις τους, με τις αγρυπνίες τους, με οποιασδήποτε φροντίδες τέλος πάντων, αυτοί όλοι οι άνθρωποι είχαν γλιτώσει, είχαν ησυχία από σαρκικές επιθυμίες, είχαν ησυχία από σαρκικό πόλεμο. Ενώ οι ίδιοι άνθρωποι, λέει, όταν τα εγκατέλειψαν αυτά, άφησαν τον κόσμο και πήγαν στο μοναστήρι, που εκεί δεν είχαν όλες αυτές τις φροντίδες. Στο μοναστήρι ο μοναχός θα έχει το διακόνημά του που του ορίζει ο ηγούμενος, ο γέροντας, θα κάνει το διακόνημά του, θα κάνει την προσευχή του στην εκκλησία και μετά θα πάει στο κελί του. Δεν έχει όλες αυτές τις μέριμνες που έχουμε εμείς μέσα στον κόσμο. Όταν λοιπόν κάποιοι που ενώ ήταν μέσα στον κόσμο και είχαν τόσες φροντίδες και μέριμνες, ήταν ήσυχοι από σαρκικό πόλεμο, από σαρκικές επιθυμίες, όταν πήγαν στο μοναστήρι και ενώ δεν είχαν μέριμνες και άλλες ασχολίες, τότε λέγει μολύνθηκαν, ελεεινά μολύνθηκαν, λέει κιόλας, ελεεινά, προσέξτε, ελεεινά μολύνθηκαν από τις ορμές και τα κινήματα της σαρκός. Αδελφοί, όταν ζούμε στον κόσμο, όλοι μας, έτσι, και εγώ μεν είμαι μοναχός, αλλά στον κόσμο διακονώ. Δεν μας ήθελε η Παναγία στο μοναστήρι, μας έδιωξε. Σου λέει θα κάτσεις στον κόσμο. Άλλη υπόθεση αυτή. Λοιπόν, όλοι μας εδώ που ζούμε στον κόσμο βλέπετε ότι έχουμε φροντίδες, μέριμνες, και πολλές φορές ή μπορεί να είναι εντελώς απόμακρος από μας ο όποιος σαρκικός πόλεμος, η όποια σαρκική επιθυμία. Ενώ όταν ησυχάζουμε βλέπετε ότι έρχεται και μας μολύνει το νου η σαρκική επιθυμία. Γιατί συμβαίνει αυτό το περίεργο? Ενώ θα μπορούσε να είναι, ενώ θα έπρεπε, όχι θα μπορούσε, με συγχωρείτε, ενώ θα έπρεπε να είναι το ανάποδο. Όσο ζούμε μέσα στις μέριμνες και μέσα στις φροντίδες και μέσα στις συζητήσεις και μέσα στον κόσμο, όλα αυτά να ήταν φουντωμένα, και όταν πηγαίναμε στο μοναστήρι να ήταν ήσυχα, και όταν πηγαίναμε στο κελί μας, στο σπίτι μας και ησυχάζαμε λίγο, να μην είχαμε τέτοιον πόλεμο. Κοιτάξτε να δείτε εδώ τι γίνεται. Ο νους του ανθρώπου τρέχει δεξιά και αριστερά. Όταν είμαστε μέσα στις φροντίδες, αδελφοί, και τρέχει ο νους μας από εδώ και από εκεί και δεξιά και αριστερά, πολλές φορές καλύπτεται από όλες αυτές τις φροντίδες, απασχολείται με όλες αυτές τις φροντίδες και δεν έχει λογισμούς. Μπορεί να τον χτυπήσουν οι λογισμοί, αλλά να απομακρυνθεί λόγω των φροντίδων αυτών. Ενώ όταν είμαστε ήσυχοι και δεν έχουμε μέριμνα, δεν ασχολούμαστε με κάτι, τότε ο νους τρέχει. Θυμάστε τι λέγανε οι αρχαίοι πατέρες μας, οι αρχαίοι Έλληνες, αργία μήτυρ πάσης κακίας. Όταν δεν έχουμε κάτι να ασχολούμαστε, τρέχει ο νους δεξιά και αριστερά. Και στα δεξιά και αριστερά είναι και η σαρκική αμαρτία.
τα σαρκικά πράγματα, τα σαρκικά προβλήματα. Όταν μένουμε αργοί, όταν δεν ασχολούμαστε με κάτι, θα τρέχει και η γλώσσα. Θα κουτσομπολεύουμε δεξιά και αριστερά τον έναν και τον άλλον. Όταν δεν ασχολούμαστε με κάτι, θα προσπαθούμε να κάνουμε και τον άλλον, θα με συγχωρέσετε για την έκφραση, όμοιό μας. Συγγνώμη που θα το πω, σαν τα μούτρα μας. Οφείλουμε λοιπόν να είμαστε σε εγρήγορση, έτσι ξεκινάει ο Άγιος. Οφείλουμε όλοι να είμαστε σε νύψη, σε προσοχή. Προσέξτε όμως και κάτι άλλο. Όταν έχουμε μέριμνες και φροντίδες και έχουμε πολλά στην καθημερινή μας ζωή και δεν φεύγει ο νους σε σαρκικά πράγματα, μπορεί να ξεχνάμε το Θεό όμως. Μη βάζουμε στο νου μας ότι ξέρετε, για να γλιτώσω από τις σαρκικές αμαρτίες θα έχω συνέχεια με κάτι να ασχολούμαι. Ναι, ως ένα σημείο είναι ένα όπλο αυτό. Γιατί ο νους δεν θα ξεγλιστρά εύκολα σε σαρκικά πράγματα. Όμως, αδελφοί μου, μπορεί να ξεγλιστρά πολύ εύκολα και από την προσευχή. Να ασχολούμαστε δηλαδή μόνο με τις μέριμνες και να ξεχνάμε το Θεό. Θέλει ένα μέτρο. Θέλει να τα παντρέψουμε. Τι κάνουν οι πατέρες στα μοναστήρια? Οι άνδρες που ζήσατε ή πήγατε στο Άγιον Όρος, όσοι πήγατε, το έχετε ζήσει αυτό. Την ώρα που κάνουν το διακόνημά τους, τη δουλειά τους, όποια και είναι αυτή, λένε και την ευχή, το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Ή αν το επιτρέπει το διακόνημα, η δουλειά τους, λένε τους χαιρετισμούς ή λένε την παράκληση εκεί που δουλεύουν. Εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Εμείς κάνουμε τη δουλειά μας εδώ στον κόσμο, δεν μπορούμε να προσευχηθούμε. Μαγειρεύουμε, δεν μπορούμε να προσευχηθούμε. Σκαλίζουμε τον κήπο, κόβουμε τα ξύλα. Κάνουμε οποιαδήποτε δουλειά, δεν μπορούμε να προσευχηθούμε. Φυσικά και μπορούμε. Δεν είμαστε μόνοι μας, είμαστε με άλλους συναδέλφους. Μπορούμε να προσευχηθούμε εσωτερικά. Δεν είναι ανάγκη να κάνουμε διαφήμιση ότι προσευχόμαστε. Εκεί θα μας πάει σε άλλο πάθος, θα μας πιάσει ο εγωισμός. Μπορούμε να προσευχηθούμε εσωτερικά, έτσι ώστε να γλιτώσουμε και από αυτήν την παγίδα οι μέριμνες να μας απομακρύνουν από την προσευχή. Οφείλουμε λοιπόν, αδελφοί, να βρίσκουμε τρόπους να φτάσουμε σε αυτήν την πρώτη πρόταση του Αγίου Ιωάννου, που λέει ότι σε όλα και όλοι χρειάζεται να έχουμε νύψη, προσοχή λοιπόν. Το θέμα των σαρκικών αμαρτιών θα το δούμε λίγο παρακάτω, γι' αυτό τώρα το προσπερνάω. Λέει παρακάτω ο Άγιος, ας προσέχουμε καλά τον εαυτό μας, μήπως πλανηθούμε και ενώ πιστεύουμε ότι βαδίζουμε τη στενή και τεθλιμμένη οδό. Θυμάστε τι λέει το Ευαγγέλιο, ότι η οδός είναι στενή και τεθλιμμένη αυτή που οδηγεί στον Χριστό. Μην ξεχνάτε κάτι που είναι πολύ σημαντικό για την πίστη μας. Ο Χριστός δεν είπε ποτέ ότι ο δρόμος του Ευαγγελίου είναι ανθόσπαρτος. Ποτέ δεν μας είπε ότι δεν θα περάσουμε δοκιμασίες και θλίψεις. Ποτέ δεν μας είπε ότι όποιος πιστεύει και τον ακολουθεί θα είναι μια χαρά στη ζωή του, θα είναι όλα ρόδινα. Ποτέ δεν μας το είπε αυτό. Θα μπορούσε κάλλιστα, αν ήθελε να κάνει οπαδούς, να τα πει όπως θέλαμε να τα ακούσουμε και εμείς και οι άνθρωποι που τον ζήσαν 2.000 χρόνια πριν. Το Ευαγγέλιο δεν μας τάζει λαγούς με πετραχίλια. Δεν μας λέει ότι όποιος ζει πνευματική ζωή δεν θα έχει στεναχώριες και θλίψεις και αγώνες και αγωνίες και πειρασμούς. Αυτό λέει και εδώ ο Άγιος Ιωάννης, ότι ενώ πιστεύουμε, να μην πλανούμαστε, να προσέχουμε, που ενώ βαδίζουμε τη στενή και τεθλιμμένη οδό, εν τούτης βρισκόμαστε στην πλατιά οδό και ευρύχωρο. Πώς αρχίζει αυτό το ρητό, τον λόγο του Άγιος, και πάλι με την προσοχή.
θα δείτε πάρα πολλές φορές μέσα στην κλίμακα ότι πάντοτε, μα πάντοτε, ο Άγιος μιλάει για προσοχή, για εγρήγορση, να έχουμε τις κεραίες μας ανοιχτές. Γιατί δεν ξέρουμε, τι λέει πάλι το Ευαγγέλιο, δεν ξέρουμε ποια ώρα της νυχτός έρχεται ο κλέπτης για να κλέψει. Πρέπει να έχουμε εγρήγορση. Να προσέχουμε λοιπόν και να έχουμε γνώση της κατάστασής μας, για να μην πλανηθούμε. Και τι εννοεί να μην πλανηθούμε? Να μην έχουμε κατά νου ότι εμείς ακολουθούμε το Ευαγγέλιο, την τεθλιμμένη και στενή οδό, και είμαστε ήσυχοι, ενώ στην πραγματικότητα ακολουθούμε την πλατεία και ευρύχωρη οδό. Είναι ένα δύσκολο κομμάτι, αδελφοί, το να έχουμε συναίσθηση το πού βρισκόμαστε. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μέσα στον ωραίο αυτό ναό. Και ευχαριστούμε και τον πατέρα Αμφιλόχιο και τους επιτρόπους του που μας καλοδέχονται και μας συνάζουν εδώ πέρα. Βρισκόμαστε μέσα στο ναό, τούτον εδώ τον όμορφο ναό. Δεν είμαστε στην πλατεία. Αν κάποιος νομίζει ότι είναι στην πλατεία, ενώ είναι εδώ μέσα, σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν έχει συναίσθηση που βρίσκεται. Αυτό μας λέει εδώ ο Άγιος. Να έχετε προσοχή, γιατί μπορεί να είναι πλανεμένο το μυαλό σας, και ενώ βαδίζετε στην ευρύχωρη οδό των παθών, εσείς να πιστεύετε ότι είστε στην οδό του Ευαγγελίου. Να το κάνω πιο λιανά. Μπορεί να πιστεύουμε, αδελφοί, ότι ακολουθούμε το Ευαγγέλιο, και προσέξτε σας παρακαλώ, και πρέπει πρώτα να προσέξουμε εμείς οι ιερείς αυτό, γιατί εμείς είμαστε πιο επικίνδυνα τοποθετημένοι απέναντι σε αυτό. Μπορεί να πιστεύουμε ότι ακολουθούμε το Ευαγγέλιο και να ακολουθούμε τα πάθη και τις αδυναμίες μας. Να φέρουμε δηλαδή τον εαυτό μας, τον κακό μας εαυτό, τον παλαιό άνθρωπο, αυτόν τον παλιάνθρωπο που λένε κάποιοι πατέρες, αυτόν τον παλαιό άνθρωπο που έχουμε μέσα μας, τον κακό μας εαυτό, και να νομίζουμε ότι ενώ ακολουθούμε τα πάθη μας, ότι ακολουθούμε το Ευαγγέλιο. Αυτό λέει ο Άγιος εδώ. Να έχει συναίσθηση, σου λέει, πού βρίσκεσαι, ποιο δρόμο ακολουθείς. Το θέμα είναι βέβαια εάν θέλουμε να δούμε την πραγματικότητα. Γιατί πολλές φορές, το είπα και άλλες φορές νομίζω, δεν θέλουμε να δούμε πού βρισκόμαστε, γιατί αυτό πονάει. Δεν θέλουμε να δούμε τα χάλια μας, γιατί αυτό πονάει. Δεν θέλουμε να δούμε ότι δεν ακολουθούμε το Ευαγγέλιο, γιατί αυτό μας φέρνει έτσι μία συναίσθηση ότι πρέπει να αγωνιστούμε. Οπότε τι κάνουμε? Βαφκαλιζόμεθα, μένουμε σε όλο αυτό, μας αρέσει εδώ που βρισκόμαστε, έχουμε και στο πίσω μέρος του μυαλού μας ότι ξέρεις, εγώ καλά είμαι, μέσα στην εκκλησία είμαι, κάνω αυτό που μπορώ, ακολουθώ το Ευαγγέλιο, και στην πράξη είμαι μακριά από τον Χριστό. Γι' αυτό χρειάζεται προσοχή. Έτσι ξεκινάει. Ας προσέξουμε λοιπόν καλά, έτσι λέει με συγχωρείτε, έτσι λέει ο Άγιος Ιωάννης. Το θέμα είναι εάν θέλουμε να είμαστε προσεκτικοί στη ζωή μας. Η στενή και τεθλιμμένη οδός να μην μας απογοητεύει. Εκεί που λέει ο Χριστός ότι προσέξτε, ο δρόμος είναι δύσκολος, η βασιλεία των ουρανών είναι δύσκολη να τη φτάσουμε. Οι βιαστές, λέει, αρπάζουν αυτοί που έχουν βία, με αυτή την έννοια του βιασμού, αυτοί που έχουν βία, που έχουν μεγάλο πόθο για τη βασιλεία των ουρανών, αυτοί την αρπάζουν τη βασιλεία. Αυτοί που βιώνουν το Ευαγγέλιο, που προσπαθούν καθημερινά με βία, με πολλή προσπάθεια να ζήσουν το Ευαγγέλιο, αυτοί αρπάζουν τη βασιλεία των ουρανών. Και εκεί όμως που λέει, αδελφοί, ότι η βασιλεία των ουρανών είναι, ο δρόμος που οδηγεί στη βασιλεία των ουρανών είναι δύσκολος και γεμάτος εμπόδια και γεμάτος πειρασμούς, μας δίνει μία χαρά, μία πολύ μεγάλη χαρά. Και τι λέει?
Θα αρσείτε. Εγώ νίκηκα τον κόσμο. Έχετε θάρρος όμως, γιατί εγώ νίκησα το κοσμικό φρόνημα. Μη μένετε σε αυτές τις δυσκολίες, προσπεράστε αυτές τις δυσκολίες. Εγώ είμαι εκεί να σας βοηθήσω. Αιτείτε, λέει, και δοθήσετε, κρούετε και ανοιγήσετε. Να ζητάτε και θα σας δοθεί. Να χτυπάτε την πόρτα μου και θα σας ανοίξω. Χρειάζεται όμως, αδελφοί, πόθος, χρειάζεται έρωτας, χρειάζεται αγάπη. Το είπα και άλλες φορές, όταν αγαπώ ένα πρόσωπο, όταν είμαι ερωτευμένος με ένα πρόσωπο, τι κάνω? Προσπαθώ να κάνω το παν έτσι ώστε να του αρέσω, να το πλησιάσω. Φανταστείτε πόσο μέγιστη πρέπει να είναι η προσπάθειά μας όταν αγαπήσουμε εκ βάθους καρδίας τον Χριστό μας, με όλη μας την ψυχή, με όλο μας το είναι, με όλη μας τη διάνοια. Φανταστείτε πόσο πρέπει να είναι αγαπητικός όλος αυτός ο αγώνας. Να δούμε και κάτι ακόμη τελευταίο. Κανείς, λέγει, δεν θα εισέλθει στεφανωμένος στον ουράνιο νυμφώνα εάν δεν έχει κάνει την πρώτη, την δεύτερη και την τρίτη αποταγή. Ποιες δηλαδή είναι αυτές? Την αποταγή πρώτον όλων των πραγμάτων και των ανθρώπων και αυτών των γονέων του ακόμη. Δεύτερον, την εκοπή του ιδίου θελήματος και τρίτον, την αποταγή της καινοδοξίας που επακολουθεί την υπακοή. Πάλι ευαγγελικός ο λόγος εδώ, αδελφοί μου. Βλέπετε όμως μας χτυπάνε μας καμπανάκια. Μα λέει, τι λέει τώρα πάλι εδώ ο Άγιος? Να αποταγούμε από όλους, από όλο τον κόσμο. Είναι η πρώτη αποταγή. Να αποταγούμε από όλο τον κόσμο, από όλα τα πράγματα, από όλους τους ανθρώπους και ακόμη και από αυτούς τους γονείς. Σκεφτείτε κάτι, αδελφοί μου, που δεν το βάζουμε στο νου μας όμως, ειδικά εμείς που είμαστε γονείς, είτε κατά πνεύμα είτε εσείς κατά σάρκα. Τι λέει το μυστήριο του γάμου? Όταν ήρθατε μπροστά στην εκκλησιά, εδώ μπροστά, μέσα στην εκκλησιά, με συγχωρείτε, μπροστά στον ιερέα, μπροστά στα εικονίσματα, και ο ιερέας έκανε το μυστήριο του γάμου σας. Τι είπε ο παπάς? Ακούσατε? Είπε ότι εσείς οι δυο που είστε εδώ μπροστά μου, άνδρας και γυναίκα, τώρα βλέπετε, σε λίγο δεν θα έχουμε να παντρεύουμε, γιατί θα μας έρχονται και άντρες με άντρες, οι γυναίκες με γυναίκες, μη γέννητο. Τέλος πάντων, άλλη υπόθεση αυτή. Όταν ήρθατε λοιπόν εδώ μπροστά στα εικονίσματα και ο ιερέας τι σας είπε? Σας είπε ότι εσύ πλέον άνδρα έχεις τούτη τη γυναίκα ως συνοδοιπόρο και εσύ γυναίκα έχεις τούτο τον άνδρα και προσκοληθήσετε και ο ένας γίνεται ένας με τον άλλο και εκεί που ήσασταν δυο γίνεστε ένα και αφήνετε πίσω σας, το λέει πολλές φορές μέσα στο μυστήριο του γάμου, αφήνετε πίσω σας τους γονείς σας και τώρα ανοίγετε νέα οικογένεια και ο πρώτος που έχει ο άνδρας είναι η γυναίκα του και ο πρώτος που έχει η γυναίκα είναι ο άνδρας της. Δεν είναι οι γονείς ή τα αδέλφια ή οι συγγενείς. Φανταστείτε, δεν είναι μόνο για τους μοναχούς αυτό. Εάν εσείς που έχετε τις οικογένειές σας βάλετε πάνω από τη γυναίκα ή τον άντρα σας τη μάνα σας ή τον πατέρα σας, κάνετε λάθος. Δεν βιώνετε το μυστήριο του γάμου. Προσέξτε, δεν λέω να μην το σεβόμαστε, δεν λέω να μην ενδιαφερόμαστε, δεν έχει αυτή την έννοια ο λόγος αυτός του Κυρίου. Αλλά ο πρώτος άνθρωπος για τον οποίο οφείλετε να κάνετε το παν είναι ο άντρας σας ή η γυναίκα σας. Μήτε τα παιδιά σας είναι. Γιατί τι γίνεται, ειδικά για τους μεγαλύτερους που αποπαιδιάσατε, που φύγαν τα παιδάκια από τα χέρια σας? Τι κάνουν? Ανοίξαν τα φτερά τους, κάναν τις οικογένειές τους. Ο ένας τώρα έχει τον άντρα ή τη γυναίκα του. Τα παιδιά ακολουθήσαν τον δρόμο τους.
Τι κάνουμε εμείς πολλές φορές εδώ στην Ελλάδα? Προσκολούμαστε στα παιδιά, δίνουμε όλο μας το είναι στα παιδιά. Κάνουμε τα πάντα για τα παιδιά και ξεχνάμε τον άντρα μας και ξεχνάμε τη γυναίκα μας. Και φεύγουν τα παιδιά και μένουμε 2 κούτσουρα μες στο σπίτι και εκεί είναι το πρόβλημα. Λέει λοιπόν εδώ ο Άγιος Ιωάννης ότι για να προσπαθήσουμε τον πνευματικό αγώνα πρέπει να έχουμε 3 αποταγές. Η πρώτη αποταγή είναι να αποφύγουμε, να αποταγούμε από όλα τα πράγματα και όλους τους ανθρώπους, ακόμη και από τους ίδιους τους γονείς μας. Ξαναλέω, δεν έχει την έννοια να τους ξεχάσω. Δεν έχει την έννοια να μην τους σεβαστώ προς Θεού. Μα υπάρχει μέσα στο Δεκάλογο αυτό. Εννοείται ότι δεν έχει αυτή την έννοια. Αλλά δεν μπορούμε να είμαστε προσκολλημένοι εκεί. Ακόμη σας το εξήγησα και μέσα στο γάμο, αν είστε προσκολλημένοι, κάνετε λάθος. Στους γονείς σας εννοώ, αν είστε προσκολλημένοι. Το δεύτερο λοιπόν, η δεύτερη αποταγή είναι η εκοπή του ιδίου θελήματος. Να μην έχω δικό μου θέλημα. Αυτό θα το δούμε και παρακάτω σε κάποιον άλλον λόγο του Αγίου για την αποταγή, για την αποκοπή, για την εκοπή του ιδίου θελήματος. Οφείλουμε εμείς οι μοναχοί στο ακέραιο, εσείς που ζείτε μέσα στις οικογένειές σας με κάποια άλλα δεδομένα που θα τα δούμε στην πορεία, οφείλουμε να κόβουμε το θέλημά μας και να κάνουμε το δικό μας θέλημα, να το μπολιάζουμε, να το συνδέουμε με το θέλημα του Χριστού. Δύσκολο είναι, δεν είναι εύκολο. Ούτε για μας που είμαστε μοναχοί, ούτε για εσάς που είστε στον κόσμο, είστε έγγαμοι. Θέλει προσπάθεια το να μπολιάσω το θέλημά μου, το να θέλω αυτό που θέλει το Ευαγγέλιο. Δεν είναι εύκολο. Δύσκολο είναι, αλλά θέλει αγώνα. Και η τρίτη προσπάθεια που θα πρέπει να κάνουμε για να εισέλθουμε στην ουράνιο βασιλεία είναι να αποταγούμε από την καινοδοξία, από την υπερηφάνεια. Βλέπετε, από την αρχή ακόμη βρισκόμαστε ήδη στο δεύτερο λόγο, στο δεύτερο σκαλοπάτι, και είπαμε ότι ο Άγιος Ιωάννης, ο Συναήτης, πιάνει από τα πρακτικά πράγματα στην αρχή της κλίμακας να φτάσει στο 30ο σκαλοπάτι που είναι η τελειότητα, και βλέπετε όμως ότι από την αρχή ακόμη βάζει τον ιστέρι σε ολονών μας τις ψυχές και προσπαθεί να καθαρίσει τις πληγές μας, τις πληγές των παθών και των αδυναμιών μας. Σίγουρα μέσα σε αυτά κάπου θα βρίσκουμε τον εαυτό μας, κάπου δεν θα βρίσκουμε τον εαυτό μας. Κάτι μας αφορά, κάτι μας αφήνει αδιάφορους. Γιατί όλοι μας αδελφοί δεν έχουμε τα ίδια πάθη. Είμαστε τόσοι άνθρωποι εδώ μέσα, ο καθένας έχει τα πάθη του, τις αδυναμίες του. Με άλλα παλεύω εγώ, άλλα χτυπάνε εμένα, άλλα παλεύετε εσείς, άλλα χτυπάνε εσάς. Και τον καθένα έκαστο. Λοιπόν, οφείλουμε όμως να δούμε πού χωλένουμε, να αφήσουμε τους Αγίους Πατέρες, να αφήσουμε τον Άγιο Ιωάννη, τον συγγραφέα της Κλίμακος που φέτος μελετούμε, και να του επιτρέψουμε να μπει στην καρδία μας και να καθαρίζει τις πληγές μας. Εάν δεν το επιτρέψουμε, έχουμε κάθε δικαίωμα να του πούμε, ξέρεις, εγώ δεν θέλω, καλά είμαι εδώ στην ησυχία μου, δεν θέλω να προβληματιστεί ο νους μου, να προβληματιστεί η καρδία μου και να κάνω εσωτερικό αγώνα. Καλά είμαι έτσι. Να είναι ευλογημένο. Ο καθένας αυτό που αισθάνεται, καλά κάνει και το αισθάνεται, όπως θέλει να το αισθάνεται, θα τα βρει με τον Χριστό στη Δευτέρα κρίση. Αν όμως θέλουμε πραγματικά να προσπαθήσουμε ό,τι καλύτερο για τον πνευματικό μας αγώνα, οφείλουμε ό,τι ακούμε, ό,τι διαβάζουμε, ό,τι πνευματικό έρχεται στο νου, να το δουλεύουμε μέσα μας, έτσι ώστε να προχωρούμε εν Χριστώ και να φτάνουμε σιγά σιγά στην Θεία Χάρη. Το να φτάσουμε εκεί δεν είναι κατόρθωμα δικό μας.
Η Θεία Χάρις είναι δώρο. Και δεν γίνεται το δώρο γιατί κάνουμε εμείς καλά έργα ή καλές πράξεις. Δεν είναι ηθικιστικό το πράγμα. Δεν είναι θέμα ηθικής, δηλαδή δεν είναι το πρόβλημα να γίνουμε καλοί άνθρωποι. Το πρόβλημα είναι, και το μεγάλο ζητούμενο είναι, να φεύγουμε από τα πάθη και τις αδυναμίες μας, πραγματικά να βλέπουμε πού σκοντάφτουμε, με πόνο να ζητούμε το έλεος του Θεού και να λέμε «Θεέ μου, εγώ σκοντάφτω εκεί, εγώ είμαι φίλος των χρημάτων, εγώ είμαι φίλος του εγωισμού, βοήθησέ με». Αν πραγματικά λοιπόν, αδελφοί μου, όλοι μας δούμε πού σκοντάφτουμε και ζητήσουμε από τον Θεό να μας βοηθήσει, να είστε βέβαιοι ότι θα το κάνει. Το Ευαγγέλιο δεν λέει ψέματα. Και από τη στιγμή που λέει το Ευαγγέλιο «Αιτείτε και δοθήσετε», να ξέρετε ό,τι είναι για το συμφέρον μας θα μας το δώσει ο Χριστός. Προσέξτε, ό,τι είναι για το συμφέρον μας. Αν εγώ ζητάω να κάνω θαύματα, αν εγώ ζητάω να μυροβλήσω, δεν είναι για το συμφέρον μου. Δεν θα μου το δώσει. Ό,τι ζητάω και είναι για το συμφέρον της ψυχής μου, να ξέρετε ότι ο καλός Θεός θα είναι εκεί ως πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω. Αμήν. Να δώσει ο Θεός να ξαναβρεθούμε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.